Σε τι φάση? Είμαι γυμνός. Awkward συνεντεύξεις με το φίλο μου Μάτζα. Είστε εδώ ως εκπαιδευόμενος ή ως εκπαιδευτής? Ως αέναος μαθητής. Είμαι νουμπάς, είναι η πρώτη μου χρονιά εδώ. Με μαστιγώνουν, περνάω άσχημα. Όταν σε βοήθησε κάποιος instructor, πώς ένιωσες? Άσχημα γιατί ούτε η Νεφέλη ξέρει να στείλει. Πόσα χρόνια στο PIY? Από το 18. Ήρθαμε τα παιδιά εδώ, ανοίξαμε το μαγαζί να μπουν, να βάλουν τα χρώματά τους, τις τάμπες τους. Δεν δούλεψα ποτέ στη ζωή μου. Πάμε. Πρώτη φορά τυπώνουμε. Σχεδόν. Σχεδόν. Η προηγούμενη που ήταν? Ήταν στη Νέα Υόρκη. Αχ, μ' αρέσει αυτό το φλεξάρισμα, πεθαίνω. Συναντήσαμε την Daisy Jane. Πρώτη φορά, ναι, είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Σχέδιο ενός φίλου γραφίστα που μου το έκανε δώρο πριν πολλά χρόνια και τον ευγνωμονώ γι' αυτό. 4, 3, 2, 1. Αλήθεια λέω. Λέγα, δεν βγήκε τίποτα, όντως. Καταπληκτικό. Εννοούσα ένα κανονικό σχέδιο. Εδώ είναι της Μιρελάς. Πόσο περίεργα έχεις περάσει τα παιδικά σου χρόνια? Είμαι η Στέλλα. Πόσες φορές έχεις τυπώσει στη ζωή σου? Νομίζω είναι περίπου 400.000. Και πόσες από αυτές ήταν καλές? Η μία. Πάμε στον κύριο Δαχτυλίδη τώρα. Γεια σας. Το όνομά σας? Προκόπης. Το καλλιτεχνικό? Αντώνης. Γιατί ασχολούμαστε με τα χρώματα εδώ και δεν είστε στα τυπώματα? Γιατί με έχουν δει μπάρμαν εδώ και με έχουν βάλει και ένα κατέβημα. Όταν γίνεις καλύτερος, να μας στείλεις το πρώτο βιντεάκι. Θα σε πάρω τηλέφωνο. Μπράβο. Τέλος για σήμερα. Λίγο πιο κοντινό. Θα φαίνονται και οι τσίμπλες μου.